Τα καλύτερα βασικά. Μου φαίνεται full ακραία. Τώρα είσαι πιωμένο, είσαι κανένα ράνι και απλά βγάζει μια φωτογραφία με το κινητό σου και εν τέλει είναι το ξόφλο του Λιμπερτάρ, φίλε. Κατάλαβε τι εννοώ. Είναι ακραίο. Είχε κάποιο συμβολισμό για σένα αυτό? Τύπου. Τι σου έκανε το κλικ εκείνη τη στιγμή και λες αυτό είναι? Έτσι ένιωθα. Okay. Θέλω να σας κατουρίσω, ξέρεις. Μ' άρεσε. Τι συμβολισμό. Συμβολίζει πράγματα. Λέει πράγματα για την ψυχοσύνθεσή σου, για το τι θες να δηλώσεις. Δηλώνει πράγματα, αλλά δεν χρειάζεται να κάθεσαι τώρα να λες τι δηλώνει. Το καταλαβαίνεις, νομίζω καταλαβαίνεις. Είναι και λίγο. Εμένα δεν μου αρέσει τόσο να κάθομαι να εξηγώ. Κατάλαβες. Το έκανα. Πάρε ό,τι μήνυμα θες. Okay. Είναι αυτό. Επίσης, συνεχίζω στα Τζέρτζελο Facts. Έχει γυρίσει το βίντεο κλιπ σας με τον Ηλιού. Ο Sinboy. Ο Sinboy, ρε φίλε. Από κάτω γράφει ο Αγκουστίν Γκέκα. Ναι, Director. Εντάξει, αυτό είναι full ακραίο, πιστεύω. Πώς είχε προκύψει αυτή η συνεργασία? Τότε ο Sinboy με τον Ηλίου οριακά μέναν στο ίδιο σπίτι, βασικά. Τους θυμάμαι. Εγώ μαζί, όταν γνώρισα το Sinboy, ήταν με τον Ηλίου συνέχεια. Ήταν μαζί αυτοί οι δύο. Πήγαιναν μαζί. Και με στεναχωρεί που δεν είναι πλέον μαζί. Είχαμε γράψει το Κιφ με τον Ηλίου και ήταν ο Γκέκας που μας μπρίζωνε. Πάμε τώρα βίντεο, εγώ σας το γυρίσω. Και έγινε τύπου το βίντεο τώρα, κατάλαβες. Δηλαδή έτσι. Αυτός που μας μπρίζωσε. Και κατεβήκαμε, είναι στην κυριολεξία γυρισμένο κάτω από το σπίτι του Ηλίου, το μισό. Και λίγο πιο κάτω εκεί πέρα στη γειτονιά τους, ας πούμε, κάπου αλλού όλο το υπόλοιπο, με έτσι